Προς καταράκτη Πέτρας. Εδώ η Θάρα περνάει. Αχ, εκεί θέλω να κατεβώ το αγωστό. Αχ, δεν πετεύω. Θα σπάσει το κεφάλι. Ας το σπάσω, δεν το πετεύω. Σωστό. Ο καταράχτης της Πέτρας από μακριά. Φοβερό ψωμίο. Πάνω με πλησιάζει. Και η οικογένεια περνάει. Δεν πειράζει. Στην άτομα να πάτε. Όπως θα πάω. Όχι είπαμε. Χρόνια πολλά! Κάτα με από εδώ έτσι. Καταράχτης Πέτρας. Μίτσο, ρίξτε το μέσα. Τι τους βάζεις αυτό, τρώνε. Τόσα χρόνια δεν πού είναι? Ναι, ναι. Χρόνια πολλά, καλό μήνα. Ωραία πράγματα. Χριστό! Γιάννη, ο πρόεδρος, καλό μήνα, καλό μήνα. Ωραία πράγματα έχεις κάνει εδώ πέρα, πολύ ωραία πράγματα. Βασανιστήκαμε, φωνάζαμε. Μπράβο, αλλά μπράβο, πρέπει μπράβο. να πεις, είχαμε και λίγο δίκιο. Ωραία. Περιορισμένες ημέρες. Μπράβο, πάνω να δεις. Ναι. Να πάμε. Έλα. Έλα μωρό μου. Περάστε απέναντι πήγαινε. Α, σουβλάκι δεν είναι. Ναι, δεν έχει και πάνω. Και έχεις τα λαμπαδάκια ανεβαίνεις πάνω. Ναι. Πάνω. Περάστε. Και ανεβαίνουμε στο μονοπατάκι του καταράστου.
Τα παιδιά που είναι? παιδιά που είναι. Ναι. Ελάτε, ελάτε από εδώ. Μηχανία μας κάνουν φωτογραφίες. Έχω εδώ, έχω μέσα. Θα πέσουμε τώρα εκεί. Σιγούρεψα. Βοηθήστε τη Μαρία. Από εδώ είναι κάτω κατέβα. Ωραία. Θα πάω κάτω το διαλάκου μια φωτογραφία. Ναι, κοιτάξτε το διάλογο και το καταράκτη. Με την άλλη δεν ξέρω τι θα γίνει. Το μονοπατάκι κάτω από το καταράκτη προς το ποτάμι. Έλα Μέρι, Μέρι. Μέρι, Μέρι. Έλα μ' ακούς. Προσέξτε εκεί στο... Χρόνια πολλά, καλό μήνα! Το ποτάμι κάτω από το καταράκτη. Και τα καμάρια μου. Πάμε, συνεχίζουμε.